Κάθε χρόνο, η 11η και 3η του Δεκέμβρη είναι οι μέρες για τα δικαιώματα των παιδιών πάνω στη γη, αλλά και στα άτομα με ειδικές ανάγκες και ικανότητες. Τι εννοούμε όμως όταν λέμε δικαιώματα των παιδιών? Υπάρχουν, μπορώ να ζω και να σκέφτομαι. Μιλώ ελεύθερα. Είμαι μικρός πολίτης. Έχω ανάγκη από μια ζεστή οικογένεια. Αγάπη, φροντίδα, προστασία, ικανότητα και σεβασμό. Χρειάζεται μόρφωση, παιχνίδι, τέχνη, πληροφόρηση. Όλα τα παιδιά έχουν τα ίδια δικαιώματα από τη στιγμή που γεννιούνται. Ανεξάρτητα το χρώμα, τη γλώσσα, τη θρησκεία, τη σωματική και πνευματική ζωή τους. Έχουν όμως, ισχύει για όλα τα παιδιά. Σήμερα υπάρχουν παιδιά που υποφέρουν και πεθαίνουν από την πείνα, την έλλειψη καθαρού νερού, τις ασθένειες. Σήμερα υπάρχουν παιδιά άστεγα, μοναχικά, χωρίς οικογένεια. Σήμερα υπάρχουν παιδιά που εργάζονται σκληρά ενώ θα έπρεπε να παίζουν ανέμελα και ξένες. Σήμερα υπάρχουν παιδιά που κακοποιούνται, βασανίζονται και πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης. Σήμερα υπάρχουν παιδιά που γεννιούνται με κάποιο πρόβλημα ή το αποκτούν στη διάρκεια της ζωής τους. Παιδιά που δεν ακούν, δεν μιλούν, δεν βλέπουν, δεν περπατούν, δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται γύρω τους, δεν συμμετέχουν στα παιχνίδια στη χαρά. Αυτά τα παιδιά με ειδικές ανάγκες αλλά και με ειδικές ικανότητες Είναι τα παιδιά που πρέπει να αγαπάμε και να βοηθάμε περισσότερο. δεν χρειάζεται συμπόνια, λύπη, αλλά αγάπη και κατανόηση, φροντίδα και προστασία.
και βαδίζουν ψηλαφώνοντας είναι άνθρωποι. Και σε εκείνα που κυλάει μέσα στο αίμα της αργά της Μεσόγειου στο στίγμα είναι άνθρωποι κι αυτά. Δώσε και εσύ την ψυχή, την καρδιά σου. Νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα παιδιά που δεν μπορούν να μιλήσουν σωστά κι όμως χαμογελούν είναι άνθρωποι κι αυτά. Μα και εκείνα που μιλούν με τα χέρια μοναχά και τα χείλη σου κοιτούν είναι άνθρωποι κι αυτά. Δώσε και εσύ την ψυχή, την καρδιά σου. Νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα παιδιά που έχουν κορμάκια, γερασμένα σκελετά, ντοκουμέντα του καιρού μας είναι άνθρωποι κι αυτά. Τα παιδιά που γεννηθήκασαν, τα δέντρα δυνατά, μα τους πάσαν τα κλονάρια είναι άνθρωποι κι αυτά. Δώσε και εσύ την ψυχή, την καρδιά σου. Νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα παιδιά των ιδρυμάτων αγγραμμένα σε θεριά, σε κλουβιά παραπτωμάτων είναι άνθρωποι κι αυτά. Τα παιδιά που τα χωρίζει των γονιών είναι διαφορά, ίδια μοίρα τα ορίζει, είναι άνθρωποι. Δώσε και εσύ την ψυχή, την καρδιά σου. Νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα παιδιά τα αφανεμένα, σαν μοναχικά πουλιά που δεν βρήκανε κανένα, είναι άνθρωποι κι αυτά. Τα παιδιά είναι το γέλιο που μαθαίνει τη ζωή, όποια να είναι, όπως να είναι, είναι το αύριο που θα έρθει. Δώσε και εσύ την ψυχή, την καρδιά σου. Νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Τα παιδιά που απλώνουν χέρι που έλεγαν ζητά, πανάκι και να ξέρει είναι άνθρωποι. Τις στιγμές μας τις γκρίζες χρωματίζουν τα παιδιά, βάζουν κίτρινο γαλάζιο και μια κόκκινη καρδιά. Δώσε και εσύ την ψυχή, την καρδιά σου. Νιώσε πως είναι και εκείνα παιδιά σου. Είπαν οι άγγελοι γύρω από το Κύριο, αυτό το εξαιρετικό παιδί θα χρειαστεί πολύ αγάπη. Μπορεί ποτέ να μην τρέξει, μπορεί ποτέ να μην γελάσει ή να παίξει. Η σκέψη του μπορεί να δείχνει πως είναι πολύ μακριά. Γι' αυτό προσέξτε το Κύριο που θα το στείλουμε του ουρανού το εκλεκτό παιδί.